Λοιπόν, καλησπέρα σε όλες και όλους. Να σε ευχηθώ από καρδιάς καλή χρονιά, χρόνια πολλά. Να είστε όλες και όλοι δυνατοί, υγιείς και τυχεροί. Γιατί στην υγεία χρειάζεται και λίγο τύχη. Μπορεί να είμαστε υγιείς, αλλά χρειαζόμαστε και τύχη. Αυτή η συγκέντρωση σημερινή είναι η πρώτη καρναβαλική συγκέντρωση. Ουσιαστική και τυπική. Και αυτό το λέω συγκεκριμένα, έχει συγκεκριμένους αποδέκτες, αυτοί θα καταλάβουν. Λοιπόν, σήμερα συγκεντρωθήκαμε για να ακούσουμε εσάς, τα αιτήματά σας, τι σκέφτεστε, τις προτάσεις, ώστε να κάνουμε ένα καρναβάλι πραγματικά σύμφωνα με την κουλτούρα της Λευκάδος και τον πολιτισμό της. Έστω και αν υπάρχουν διαφορετικές προσεγγίσεις, η Αποκριά είναι μια γιορτή και ο στόχος είναι κοινός. Πρέπει λοιπόν να συνεργαστούμε ώστε το αποτέλεσμα να είναι η ικανοποίηση της επιτυχίας και η ευχαρίστηση ότι περάσαμε όμορφα ένα δεκαήμερο. Αυτό για εμάς ως Δημοτική Αρχή και εμένα προσωπικά είναι ένα στοίχημα, γιατί πρέπει οπωσδήποτε να αισθανθούμε πραγματικά την Αποκριά που δυστυχώς για κάποιους με κάποιο τρόπο έχει χαθεί. Θέλω να ακουστούν όλοι, οι προτάσεις όλων, και καλό θα είναι η οποιαδήποτε πρόταση, εκτός του ότι θα προσπαθήσουμε όλοι μας να κρατήσουμε τις σημειώσεις μας, να είναι επώνυμες και εγγράφος. Αν όχι τώρα, αύριο, μεθαύριο, αλλά όχι πολύ αργά. Θέλω τώρα να ακούσω εσάς. Και μετά θα ανοίξει η συζήτηση, να μιλήσουμε.